Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον όταν ασχολούμαστε με την μουσική του Σοπέν να διαπιστώνουμε το γεγονός πως ακόμα και όταν δεν είναι έκθυλη η μελωδία, όταν δεν υπάρχει αυτό που λέμε έντονη μελωδία, και όταν αναφέρομαι στη μελωδία εννοώ ότι θα μπορούσε να υπάρχει κάτι που θα το τραγουδάγαμε, ότι θα ήταν δυνατόν να αποτελεί ένα μελώδημα ενός τραγουδιού. Παρά τα αυτά υπάρχει μουσική. Θα αναλύσουμε σύντομα ένα άλλο πολύ όμορφο βάλς του Σοπέν, σε live εσημίζωνα, όπου σε έργο 64 νούμερο 3. Το συγκεκριμένο βάλς, όταν το πρωτοακούμε, νιώθουμε ότι δεν έχει μελωδία, γιατί αν παίξουμε μόνο τη μελωδική γραφή του δεξιού χεριού, βλέπουμε ότι είναι κάτι τέτοιο. Δεν είναι αυτό που λέμε μελωδία την οποία δεν θα ξεχάσεις ποτέ. Δεν είναι ένα τραγούδι, αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον, και εδώ μπορούμε να διαπιστώσουμε με τα ίδια μας τα μάτια και με τα ίδια μας τα χέρια την ευφυΐα του Σοπέν, πώς καταφέρνει και γεννά μελωδία από κάθε γραμμή, από κάθε νότα. Στη μουσική του Σοπέν, ευρύτερα στη μουσική, αλλά ειδικά στη μουσική του Σοπέν, δεν υπάρχει μία νότα η οποία δεν αναπνέει, ούτε αποτελεί ένα ξεχωριστό μέρος μακριά από τη μελωδία. Όλες οι σοπενικές νότες είναι μικροί μελωδικοί κόσμοι. Αν δούμε λοιπόν πώς τη διάρθρωση, την ανάπτυξη του βάλς, θα δούμε ότι σιγά σιγά βγαίνει μελωδία. Παρατηρούμε ότι καθοριστικό ρόλο παίζει η αρμονία στο αριστερό χέρι. Από το μείζωνα τρόπο έρχεται πολύ έξυπνα στον ελάσσονα τρόπο για να φτάσει στην κορύφωση. Έχει πολύ ενδιαφέρον επίσης ότι στο συγκεκριμένο βάλς, στο συγκεκριμένο κομμάτι, γίνονται συνεχείς αλλαγές αρμονικές, εκεί που δεν το περιμένει κανείς. Φτάνουμε στο σημείο της κορύφωσης. Κάθε φορά που αλλάζουμε τόνο, αλλάζει και η διάθεση. Απρόσμενα αλλάζει η διάθεση. Από εξωστρέφεια ερχόμαστε στην εσωστρέφεια. Από χαρούμενο κλίμα ερχόμαστε σε πιο κλίμα ησυχίας, γαλήνης ή μιας μικρής αγωνίας και δράματος που πάντα υπάρχει στη σοπενική μουσική. Ας παρατηρήσουμε εδώ πώς αλλάζει ο ήχος μετά την κλιμάκωση. Και εδώ καινούργια τονικότητα. Συνεχείς αλλαγές αρμονικές σε νέες κλίμακες. Αργότερα ενώ έχουμε ξεκινήσει από μια άσχετη κλίμακα, έχουμε βρεθεί πολύ μακριά, έχουμε βρεθεί σε εντελώς άλλη χώρα ήχων. Ή προσέξτε τη διαφορά, πόσο πιο ήσυχο, πόσο πιο ντροπαλό ακούγεται αυτό το άκουσμα.
σε σχέση με αυτό που είναι είναι γεμάτο αυτοπεποίθηση. Εδώ φτάνουμε στο μεσαίο μέρος του έργου, στο μεσαίο μέρος του βάλς που βγαίνει μια καινούργια μελωδία, πιο δωρική, στο αριστερό μας χέρι. Για να φτάσουμε πάλι στην επιστροφή στο πρώτο μας θέμα, με μία σειρά, κάποιες αρμονικές αλληλοδιαδοχές. Εδώ. Με πολύ ωραία αίσθηση διαφορετικών αρμονιών. Είναι ένα βάλς μεγάλης βιρτουοζιτέ, μπορεί ο πιανίστας να δείξει τη δεξιοτεχνία του, αλλά όπως πάντα λέω στα έργα του Σοπέν, μια δεξιοτεχνία η οποία πάντα πρέπει να υπηρετεί τη μουσική, ακόμα και τα πιο γρήγορα μέρη, τα πιο απαιτητικά, τα πιο δύσκολα μέρη, πάντα δεν πρέπει να δείχνουν τη δυσκολία τους και κυρίως να ακολουθούμε τη μουσική γραφή, την πρόθεση του συνθέτη, ό,τι έχει γράψει ο συνθέτης στην παρτιτούρα. Έτσι, ο εκτελεστής κυρίως πρέπει να γίνεται μέσο, καθαρός αγωγός. Αφού γίνει καθαρός αγωγός, μόνον τότε μπορεί να προσθέσει τα προσωπικά στοιχεία, τα δικά του στοιχεία, ώστε να φωτίσει τη μουσική με έναν προσωπικό, με έναν ιδιαίτερο τρόπο που την καθιστά δική του, προσωπική. Αλλά αυτό μπορεί να γίνει μόνον όταν αφαιθεί ελεύθερος, αδειάσει από μέσα του, γίνει ένας καθαρός πομπός και δέκτης, έτσι ώστε να μπορεί αφενός να υπηρετήσει τη μουσική και αφετέρου να τη δώσει στο ακροατήριο με τον πιο καθαρό, εύληπτο, ευκρινή, σαφή, διακριτό τρόπο που προφανώς ο συνθέτης επιθυμεί.